Μη με κρίνεις. Υπάρχουν πράγματα που δεν ξέρεις κάτω από ποιες συνθήκες έγιναν. Μαμά, άσε τις δικαιολογίες γιατί τα κάνεις χειρότερα. Κάποτε σε θαύμαζα, τώρα πια. Όχι. Όχι, δεν μπορεί όλοι να λένε ψέματα. Κάπου θα υπάρχει μια αλήθεια σε όλα αυτά και εξαιτίας σου δεν μπορώ πια να τη δω. Δεν είμαι εγώ αυτός που θα κρίνει αν είσαι ένοχη. Αλλά σίγουρα δεν είμαι περήφανος πια που είμαι γιος σου. Και γι' αυτό φταίσαι εσύ. Κανένας άλλος. Σε παρακαλώ. Μη μιλάς έτσι. Εγώ σε παρακαλώ. Προσπάθησε να καταλάβεις πώς νιώθω. Μεγάλωσα με μια οικογένεια που όλοι τη σεβόντουσαν, σε ένα κτήμα που αγαπούσα και τώρα. Δεν ξέρω καν πώς αποκτήθηκε αυτό το κτήμα. Δεν ξέρω καν αν αυτός ο σεβασμός για σένα ήταν τελικά φόβος. Ό,τι έκανα, Αλέξη μου, ό,τι έκανα, το έκανα για σένα και την ελπίδα. Για να μην στερηθείτε τίποτα, από αυτά που στερήθηκα εγώ μεγαλώνοντας. Ό,τι έκανα, το έκανα για σας. Σε παρακαλώ να με καταλάβεις. Να το καταλάβεις αυτό που σου λέω. Τι σχέση έχει τώρα με αυτό? Μεγάλη σχέση. Γιατί κάποιοι με ζηλεύουν και κάποιοι άλλοι, όπως λες, με φοβούνται. Γιατί στέκομαι στα πόδια μου και προχωράω μπροστά. Με τι τίμημα όμως, μαμά. Με το να εκμεταλλεύεσαι αδύναμους. Ποιος το λέει αυτό, Αλέξη? Η Άννα. Την Άννα, ακούς? Εσύ είσαι γιος μου. Πρέπει να σταθείς στο πλάι μου, να με καταλάβεις. Την Άννα χωρίσαμε, στο είπα. Δεν είμαστε πια μαζί, δεν θέλει να έχει καμία σχέση με την οικογένειά μας. Και για να είμαι ειλικρινής, ούτε εγώ ξέρω ποια θέλω να έχω. Η Άννα έφυγε εξαιτίας σου. Ο μπαμπάς έφυγε εξαιτίας σου. Σιγά σιγά θα φύγουν όλοι εξαιτίας σου. Διώχνεις ανθρώπους και δεν σε νοιάζει. Θα φύγουν όλοι από κοντά σου με αυτά που κάνεις. Δεν το καταλαβαίνεις? Όχι, δεν μπορεί να φταίω πάντα μόνο εγώ. Δεν μπορεί να είμαι πάντα μόνο εγώ το πρόβλημα. Υπάρχουν και άλλοι άνθρωποι που έχουν ευθύνες.